Κυρίες και κύριοι, καταρχάς ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα ΜΜΕ που είναι σήμερα εδώ. Οπωσδήποτε στον πρώην Δήμαρχο τον κύριο Παύλο Παύλου, τους πρώην Αντιδημάρχους Θανάση Γεωργίου, Γιώργο Δέδε, πρώην Δημοτικούς Συμβούλους Μιχάλη Θυμή, Παντελή Κουράτο, όλους εσάς τους εκπροσώπους των εργαζομένων του καζίνου και όλους τους ανθρώπους που ήρθαν εδώ πέρα σήμερα για να παρακολουθήσουν αυτή τη συνέντευξη τύπου. Πριν αναφερθώ στην ουσία των βασικών όρων της συμφωνίας, οφείλω να εξηγήσω γιατί κάλεσα αυτή τη συνέντευξη τύπου. Το τελευταίο χρονικό διάστημα έχουν ακουστεί πολλά, έχουν γραφτεί πολλά και κύριε Σιμακόπουλε, συγγνώμη, περίμενα εσάς και ξέχασα το όνομά σας. Δεν πειράζει. Έχουν ακουστεί πολλά, έχουν γραφτεί πολλά, έχουν διατυπωθεί χαρακτηρισμοί και κατηγορίες που ξεπερνούν τα όρια της πολιτικής αντιπαράθεσης. Ακούστηκαν λέξεις όπως προδοσία, ξεπούλημα, εκχώρηση του Δήμου, παράδοση της περιουσίας του Λουτρακίου. Χίλια συγγνώμη, κύριε Τζοάνο, σας παρακαλώ πολύ το τηλέφωνο, θέλω να απαντήσετε. Πάμε, χέρι. Ναι. Μισό λεπτό. Σέβομαι απολύτως την κριτική, σέβομαι τη διαφορετική άποψη και σέβομαι και το δημόσιο λόγο. Όμως, δεν μπορώ να σιωπήσω όταν δημιουργείται στους πολίτες μια εικόνα που δεν έχει καμία σχέση με τα πραγματικά δεδομένα. Δεν μπορώ να σιωπήσω όταν αμφισβητείται η τιμή, η υπόλοιψη και η ετοιμότητα ανθρώπων που εργάστηκαν επί μήνες για να προστατεύσουν τα συμφέροντα της δημοτικής επιχείρησης του Δήμου. Και κυρίως δεν μπορώ να σιωπήσω όταν όσοι χρησιμοποιούν τόσο βαρύς χαρακτηρισμούς αγνοούν πλήρως το περιεχόμενο του νομικού κειμένου, τις δεσμεύσεις της συμφωνίας, τα οικονομικά δεδομένα της επιχείρησης και την πραγματική κατάσταση στην οποία βρίσκεται σήμερα η κοινοπραξία και η δημοτική επιχείρηση. Η συζήτηση αυτή δεν μπορεί να γίνεται με συναισθήματα, δεν μπορεί να γίνεται με αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δεν μπορεί να γίνεται με χαρακτηρισμούς. Πρέπει να γίνεται με πραγματικά στοιχεία, με αριθμούς, με νομικά κείμενα, με δικαστικές αποφάσεις και με ανεξάρτητες οικονομικές αξιολογήσεις. Γι' αυτό βρίσκομαι σήμερα εδώ, όχι για να απαντήσω σε προσωπικές επιθέσεις, όχι για να αντιπαρατεθώ με οποιονδήποτε, αλλά για να παρουσιάσω στους δημότες την πραγματική εικόνα, τα πραγματικά δεδομένα και τις πραγματικές επιλογές που έχουμε μπροστά μας. Γιατί οι πολίτες δικαιούνται να γνωρίζουν ολόκληρη την αλήθεια. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή συζήτηση δεν ξεκίνησε σήμερα, δεν ξεκίνησε χθες και ασφαλώς δεν αποτελεί επινόηση της Δημοτικής Αρχής. Η μετατροπή της κοινοπραξίας σε ανώνυμη εταιρεία αποτελεί αντικείμενο συζήτησης εδώ και πολλά χρόνια. Έχει απασχολήσει προηγούμενες διοικήσεις, προηγούμενους δημάρχους, νομικούς συμβούλους, οικονομικούς συμβούλους, ελεκτικούς μηχανισμούς και τους ίδιους τους εταίρους της κοινοπραξίας. Δεν πρόκειται λοιπόν για ένα θέμα που εμφανίστηκε ξαφνικά. Αντίθετα, είναι μια εκκρεμότητα δεκαετιών η οποία επανέρχεται σήμερα με μεγαλύτερη ένταση. Διότι πλέον δεν μπορούμε να αγνοούμε ούτε την οικονομική πραγματικότητα, ούτε το ισχύον θεσμικό πλαίσιο. Και οφείλω να πω κάτι ακόμα. Η δημοτική επιχείρηση τα τελευταία χρόνια δεν διαχειρίζεται μια εύκολη πραγματικότητα. Διαχειρίζεται μια εξαιρετικά δύσκολη οικονομική κατάσταση, η οποία είναι άμεσα συνδεδεμένη με την οικονομική κατάσταση της κοινοπραξίας και του καζίνου. Δεν μπορούμε να μιλάμε για την βιωσιμότητα της τουριστικής Λουτρακίου χωρίς να μιλάμε για τη βιωσιμότητα του καζίνου. Οι δύο πραγματικότητες
είναι αλληλένδετες εδώ και 3 δεκαετίες. Και πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Δεν ζούμε στην οικονομική πραγματικότητα της δεκαετίας του 2000. Η αγορά έχει αλλάξει. Οι επιχειρηματικές συνθήκες έχουν αλλάξει. Ο ανταγωνισμός έχει αλλάξει. Η αγορά των παιχνίων έχει αλλάξει. Και οι αποφάσεις μας οφείλουν να λαμβάνουν τα δεδομένα του 2026 και όχι τις προσδοκίες του 1995. Η πραγματικότητα σήμερα είναι συγκεκριμένη. Η κοινοπραξία βρίσκεται σε καθεστώς εξυγίανσης με απόφαση του πολυμελούς πρωτοδικείου Κορίνθου. Το ίδιο το δικαστήριο διαπίστωσε συνολικές υποχρεώσεις που προσεγγίζουν εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ προς το ελληνικό δημόσιο, τον ΕΦΚΑ και λοιπούς πιστωτές. Και επικύρωσε τη Συμφωνία Εξυγίανσης ακριβώς επειδή έκρινε ότι αποτελεί την ρεαλιστική προοπτική διατήρηση της επιχείρησης ως βιώσιμης οικονομικής μονάδας με βάση το επιχειρησιακό σχέδιο που υποβλήθηκε και προβλέπει την μετατροπή της κοινοπραξίας σε ανώνυμη εταιρεία. Παράλληλα, πρέπει να γίνει κατανοητό ότι η μετατροπή σε ανώνυμη εταιρεία δεν αποτελεί μόνο επιχειρηματική επιλογή. Συνδέεται άμεσα με το θεσμικό πλαίσιο της επιχείρησης καζίνο ευραίου φάσματος. Το ισχύον νομοθετικό και κανονιστικό πλαίσιο προβλέπει την λειτουργία της ανώνυμης εταιρείας και συνδέει αυτή τη μορφή τη συμμετοχή του ελληνικού δημοσίου σε μεικτό κέρδος με συντελεστή 20% και όχι με συντελεστή 32% που ισχύει για την κοινοπραξία. Δεν πρόκειται για πολιτική άποψη. Πρόκειται για μια πραγματικότητα που προκύπτει από το πλαίσιο λειτουργίας των ΕΚΑΣ. Ακούω επίσης διαρκώς να γίνεται συζήτηση για το 33 και το 45. Για το ότι το 2033, εάν παραμείνουμε κοινοπραξία, προβλέπεται ότι το ποσοστό μας στα καθαρά κέρδη θα ανέρχεται στο 50%. Για το ότι το 2045 λύγει η κοινοπραξία και η άδεια λειτουργία στο καζίνο θα περιέλθει στη δημοτική επιχείρηση. Όμως, σε όλες αυτές τις τοποθετήσεις απουσιάζει η απάντηση στο βασικό ερώτημα. Πώς θα φτάσουμε στο 2033 και στο 2045, εάν παραμείνουμε κοινοπραξία. Διότι για να έχει αξία οποιαδήποτε δικαίωμα το 2033 ή το 2045, πρέπει πρώτα να υπάρχει επιχείρηση. Και εδώ δεν μιλάει η Δημοτική Αρχή, μιλάει η ανεξάρτητη μελέτη της Έστερ Γιάν. Η Έστερ Γιάν εξέτασε το σενάριο της μετατροπής, το σενάριο της παραμονής ως κοινοπραξία και το σενάριο μη επίταξης συμφωνίας των δύο μερών. Το συμπέρασμά της είναι απολύτως σαφές. Μόνο το σενάριο της μετατροπής χαρακτηρίζεται βιώσιμο. Η παραμονή ως κοινοπραξία οδηγεί σε αρνητικές ταμειακές ροές και αρνητική αξία επιχείρησης. Η μη συμφωνία οδηγεί σε πτωχευτικό αποτέλεσμα. Άρα η πραγματική επιλογή δεν είναι ανάμεσα στο 16% και στο 50%. Η πραγματική επιλογή είναι ανάμεσα στη βιωσιμότητα και στο αδιέξοδο με καταστροφικές συνέπειες για το καζίνο και συνεπακόλουθα για την δημοτική ανώνυμη εταιρεία. Θέλω επίσης να αναφερθώ σε κάτι εξαιρετικά σημαντικό. Η συμφωνία που παρουσιάζουμε σήμερα, αύριο στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν προέκυψε ούτε εύκολα ούτε αυτονόητα. Αποτελεί το αποτέλεσμα μιας μακράς, δύσκολης και επίπονης διαπραγμάτευσης με ένα συγκεκριμένο στόχο από την πλευρά μας. Την μεγίστη δυνατή διασφάλιση
των δικαιωμάτων της δημοτικής επιχείρησης κατά τη μεταβίβαση από το καθεστώς της κοινοπραξίας σε ανώνυμη εταιρεία. Πρέπει επίσης να γίνουν κατανοητές οι νομικές διαστάσεις αυτού του κειμένου. Το μνημόνιο αυτό καθορίζει το πλαίσιο και τους βασικούς ουσιαστικούς όρους της συμφωνίας. Δεν εξαντλείται εδώ η διαδικασία. Οι βασικοί αυτοί όροι αποτελούν τη βάση, θα εξειδικευτούν και θα συγκεκριμενοποιηθούν στο αμέσως επόμενο διάστημα μέσα από τα οριστικά νεότερα συμφωνητικά ήτι το καταστατικό της νέας ανώνυμης εταιρείας, την εξωτερική συμφωνία των μετόχων που θα ρυθμίζει λεπτομερώς τις σχέσεις και τα δικαιώματα των εταίρων και το ειδικό συμφωνητικό παραχώρησης χρήσης των ακινήτων του καζίνου. Όλοι γνωρίζουμε ότι η κοινοπραξία και η ανώνυμη εταιρεία είναι δύο εντελώς διαφορετικά νομικά επιχειρηματικά σχήματα. Δεν είναι δυνατόν να μεταφερθούν αυτούσιοι όλοι οι όροι ενός κοινοπρακτικού του 1995 σε μια ανώνυμη εταιρεία του 2026. Αυτό δεν είναι νομικά ούτε λογιστικά εφικτό. Η μεγάλη πρόκληση να μεταφερθεί στο νέο σήμα όσο το δυνατόν μεγαλύτερο μέρος των δικαιωμάτων και των εγγυήσεων της δημοτικής επιχείρησης χωρίς να αγνοηθεί η οικονομική πραγματικότητα, η συμφωνία για την εξυγίαση και η ανάγκη επιβίωσης της επιχείρησης. Και αυτό ακριβώς πετύχαμε στους βασικούς όρους που θα αποτυπωθούν και στα οριστικά κείμενα. Εξασφαλίσαμε το ετήσιο εγγυημένο οικονομικό αντάλλαγμα των 900.000 ευρώ για τη χρήση της δημοτικής περιουσίας. Εξασφαλίσαμε ότι το ποσό αυτό θα αναπροσαρμόζεται. Εξασφαλίσαμε επιπλέον συμμετοχή στα κέρδη μέσω του μερίσματος που αντιστοιχεί στο ποσοστό συμμετοχής της δημοτικής επιχείρησης. Εξασφαλίσαμε ότι το ποσοστό του 16% παραμένει σταθερό και δεν απομειώνεται ακόμα και σε περίπτωση μελλοντικών αυξήσεων κεφαλαίου. Εξασφαλίσαμε ότι η δημοτική επιχείρηση δεν θα χρειαστεί να ακολουθεί κάθε νέα χρηματοδότηση για να προστατεύσει τη θέση της. Εξασφαλίσαμε τη συνέχιση της λειτουργίας του καζίνου και τη δυνατότητα της επιχείρησης να παραμείνει ανταγωνιστική και βιώσιμη. Και κυρίως εξασφαλίσαμε ότι η δημοτική επιχείρηση πάβει να βρίσκεται εκτεθειμένη με τον τρόπο που βρίσκεται σήμερα. Διότι σήμερα η τουριστική Λουτρακίου ευθύνεται αλληλεγγύως και εις ολόκληρον για τις υποχρεώσεις της κοινοπραξίας. Εάν η τουριστική Λουτρακίου διαθέτει το υδροθεραπευτήριο, τους καταράκτες, το γυάλινο κτίριο, περιουσία που ανήκει στους δημότες. Με τη νέα εταιρική δομή η ευθύνη μεταφέρεται στο νέο πρόσωπο της ανώνυμης εταιρείας. Ενώ υπάρχει ρητή ανάληψη των υποχρεώσεων της κοινοπραξίας από τη νέα εταιρεία, την Club Hotel Λουτρακίου. Θέλω επίσης να είμαι απολύτως ξεκάθαρος σχετικά με το 2033 και το 2045. Το 2033, εάν παραμείνουμε κοινοπραξία, δεν θα αποκτούσαμε το 50% μιας δεδομένας κερδοφόρας επιχείρησης, όπως τεχνιέντος και παραπλανητικός αφήνεται από διάφορους να εννοηθεί. Θα αποκτούσαμε το 50% μιας επιχείρησης της οποίας κανείς δεν μπορεί να εγγυηθεί σήμερα τη βιωσιμότητα, τα κέρδη και κυρίως την ύπαρξή της. Το 50% έχει αξία μόνον εφόσον υπάρχει βιώσιμη επιχείρηση και υπό τη μορφή της κοινοπραξίας
η επιχείρηση δεν είναι βιώσιμη. Και για το 2045 πρέπει επίσης να υποθεί η αλήθεια. Η άδεια του καζίνο δεν παραχωρήθηκε ποτέ αποκλειστικά στη δημοτική επιχείρηση. Η άδεια δόθηκε από το ελληνικό δημόσιο στην κοινοπραξία. Με τη λήξη της κοινοπραξίας δεν σημαίνει πουθενά αυτομάτως ότι η δημοτική επιχείρηση αποκτά την άδεια του καζίνο όπως αφήνουν να εννοηθεί. Αφενός, το ελληνικό δημόσιο δεν έχει συμφωνήσει σε κάτι τέτοιο και αφετέρου κανένας δεν γνωρίζει ποιο θα είναι το νομοθετικό πλαίσιο το 2045. Αν θα απαιτηθεί νέος διαγωνισμός και ουδής βεβαίως εγγυάται ότι ο Δήμος θα συμμετέχει στη νέα άδεια. Επομένως, οφείλουμε να μιλάμε με ειλικρίνεια και όχι με αβεβαιότητες που κανείς δεν μπορεί να εγγυηθεί. Όσον αφορά τα 99 χρόνια, ας είμαστε επίσης ακριβείς. Η παραχώρηση χρήσης για 99 χρόνια συνοδεύεται από αυστηρές δικλείδες ασφαλείας. Συνδέεται άμεσα με τη λειτουργία της επιχείρησης καζίνο και την τακτική καταβολή του συμφωνημένου εγγυημένου ανταλλάγματος των 900.000 ευρώ. Εάν δεν τηρούνται αυτές οι προϋποθέσεις, η παραχώρηση έρεται. Δεν μεταβιβάζεται η κυριότητα. Δεν εισφέρονται τα ακίνητά μας στη νέα ανώνυμη εταιρεία. Δεν χαρίζεται τίποτα. Δεν χάνεται η δημοτική περιουσία. Παραχωρείται η χρήση των ακινήτων με σαφείς όρους και εγγυήσεις. Και εδώ απευθύνω ένα απλό ερώτημα σε όσους αντιδρούν. Ποια είναι η δική τους πρόταση? Πώς θα διασωθεί η επιχείρηση αν παραμείνουμε κοινοπραξία? Ποιος θα χρηματοδοτήσει την εξυγίαση? Ποιος θα αναλάβει το επιχειρηματικό ρίσκο? Ποιος θα προστατεύσει τη δημοτική επιχείρηση εάν η διαδικασία αποτύχει? Δυστυχώς δεν έχουμε ακούσει καμία συγκεκριμένη πρόταση. Καμία. Μόνο αρνήσεις, μόνο καταγγελίες, μόνο το εύκολο όχι. Αυτό όμως δεν είναι η υπεύθυνη πολιτική. Όμως η ευθύνη της διοίκησης απαιτεί συγκεκριμένες και εφαρμόσιμες προτάσεις. Η αλήθεια είναι πιο δύσκολη. Η αλήθεια είναι ότι η επιχείρηση βρίσκεται σε εξυγίαση. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν τεράστιες οφειλές. Η αλήθεια είναι ότι η αγορά το καζίνο αλλάζει δραματικά. Η αλήθεια είναι ότι το καζίνο Λουτρακίου θα βρεθεί αντιμέτωπο με δύο ισχυρότατους ανταγωνιστές, το καζίνο του Ελληνικού και τη μετεγκατάσταση της Πάρνηθας στο Μαρούσι. Επίσης η μεγάλη αλήθεια είναι ότι ο ηλεκτρονικός τζόγος έχει λάβει μεγάλο μερίδιο από την αγορά του καζίνο. Η αλήθεια είναι ότι όποιος δεν βλέπει αυτά τα δεδομένα επιλέγει να αγνοεί την πραγματικότητα. Εμείς επιλέγουμε να την αντιμετωπίζουμε την πραγματικότητα. Τέλος, άφησα τους εργαζόμενους. Θέλω να είμαι ξεκάθαρος απέναντί τους, διότι είναι παιδιά τα οποία συναντάω καθημερινώς. Η μετατροπή σε ανώνυμη εταιρεία και η εξυγίαση δεν απειλούν τις θέσεις εργασίας, τις διασφαλίζουν. Ο μόνος πραγματικός εχθρός των θέσεων εργασίας είναι το λουκέτο και η πτώχευση της εταιρείας. Με τη νέα μορφή διασφαλίζουμε τη συνέχεια της επιχειρησιακής λειτουργίας, την προστασία των δικαιωμάτων τους από το εργατικό δίκαιο και την ομαλή καταβολή της μισθοδοσίας μέσα σε ένα πλαίσιο συνεργασίας και αμοιβαίου σεβασμού. Ο Δήμος δεν είναι επιχειρηματίας τζόγου. Δουλειά της Δημοτικής Αρχής δεν είναι να ασκεί επιχειρηματική διαχείριση σε μια τόσο εξειδικευμένη και ανταγωνιστική αγορά. Δουλειά μας είναι να προστατεύσουμε τη δημοτική περιουσία, να εξασφαλίσουμε για τους δημότες
να εξασφαλίσουμε έσοδα για τους δημότες, να στηρίξουμε τις θέσεις εργασίας και να παίρνουμε υπεύθυνες αποφάσεις για το μέλλον. Αυτό ακριβώς κάνουμε σήμερα, με σοβαρότητα, με υπευθυνότητα, με γνώση των πραγματικών δεδομένων και με πλήρη συναίσθηση ότι η ευθύνη μας δεν είναι απέναντι στις κραυγές της στιγμής, αλλά απέναντι στις επόμενες γενιές του τόπου μας. Η ευθύνη μας είναι να διασφαλίσουμε ότι το καζίνο Λουτρακίου, η δημοτική επιχείρηση, οι εργαζόμενοι και η τοπική οικονομία θα έχουν μέλλον. Και αυτή ακριβώς την ευθύνη υπηρετούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.